Σεβασμιότατε, ευχαριστώ πολύ για την ευλογία που δώσετε να είμαι σήμερα ανάμεσά σας. Η χάρη του Αγίου Πνεύματος μας συνήγαγε για να ανατρέψουμε τον αιώνιο Θεό και πάλι σήμερα, τον ποιητή του σύμπαντος που κατεδέχθη να κλείνει ουρανούς, να ενανθρωπίσει και να συναναστραφεί μαζί μας, να σταυρωθεί, να αναστηθεί και να μας ανεβάσει μαζί του στους ουρανούς, χαρίζοντάς μας την αιώνια βασιλεία. Τι ανταποδώσουμε τον Κυρίο περί πάντων όλα τα πέδου και νημήν. Ο άπειρος Θεός δεν έχει ανάγκη οποιαδήποτε δική μας προσφορά, γιατί ό,τι κι αν έχουμε δικά Του είναι. Το μόνο που μπορούμε να προσφέρουμε και να ευχαριστήσουμε στον Θεό είναι η καρδιά μας, η προαίρεσή μας. Παρακαλώ αδελφοί, δια των νηκτηρμών του Θεού, παραστήσε τα σώματα ημών θυσίαν ζώσαν, αγία, ευάρεστον το Κυρίο, ήδη σε στήλη λογική λατρεία ημών. Ο Απόστολος Παύλος με αυτά τα λόγια μας προτρέπει να γίνουμε θυσία ζωντανή, προσφέροντάς Του όχι ένα πρόβατο, αλλά τον εαυτό μας ολόκληρο. Και αυτό είναι η πιο ευάρεστη θυσία στο Θεό. Ο ίδιος ο Απόστολος λέγει για τον εαυτό Του ότι τον προσφέρει ως πονδύ προς τον Θεό για το επικείμενο μαρτύριό Του. Ο Απόστολος Παύλος, αυτή η μεγάλη καρδιά που καταφλεγόταν από την αγάπη προς τον αγαπήσαντα Αυτόν Κύριον Ιησούν, ήδη έχει ομολογήσει. Τι σημάς χωρίσει από τις αγάπης του Χριστού, θλίψης ή στενοχωρία, ή διωγμός, ή λιμός, ή γυμνότης, ή κίνδυνος, ή μάχαιρα, αλλά εν τούτης πάσιν υπερλικόμεν δια του αγαπήσαντος ημάς. Ο Παύλος είναι ήδη συγκλονισμένος από το μαρτύριο του πρωτομάρτυρου Στεφάνου, όπου νέος ανήλικος τότε, μη μπορώντας να συμμετάσχει στο λιθοβολισμό, κρατά τα ημάτια των λιθοβολούντων. Το μαρτύριο του πρωτομάρτυρος αποδίδει ως πρωτοκορυφαίο καρπό αυτόν τον ίδιο τον Παύλο, που σ' όλη του τη ζωή συνέχεται από αυτήν την εμπειρία. Και αυτή ακόμη η απολογία του Στεφάνου θα γίνει η ραχοκοκαλιά του κηρύγματος του Παύλου. Το κίνητρο όλων των μαρτύρων δεν ήταν άλλο από μια υπέρμετρη αγάπη προς το σωτήρα μας. Μια αγάπη κρατεά ως θάνατος δεν μπορεί να είναι παρά η αληθινή αγάπη. Μια τέτοια αγάπη δεν μπορεί να έχει τα γνωρίσματα της λογικής. Αν για τον κόσμο ο μάρτυρας είναι παράλογος, για τον πιστό είναι υπέρλογος. Ο μάρτυρας έχει ξεπεράσει τα θνητά όρια της αρρωστημένης πτωτικής λογικής και κινείται στον χώρο της ανακαινισμένης λογικής. Πίστησε στην ελπιζομένων υπόστασης, πραγμάτων έλεγχος ου βλεπομένων. Βλέποντες ως τρυφάστας βασάνους, τρέχοντες προς λίμνην κρυώδη, ως προς θάλψην έλεγον οι Άγιοι τεσσαράκοντα μάρτυρες. Όταν η κοινή λογική λέγει να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας για να αποδώσουμε καρπούς χρήσιμους στην Εκκλησία, στην κοινωνία και οπουδήποτε αλλού, ο μάρτυρας αντιπροτείνει το αίμα του ως μοναδική οδό απογειώσεως και σωτηρίας, όχι μόνο τη δική του, αλλά και του κόσμου όλου. Όταν η πτώση του Αδάμ είχε ως αποτέλεσμα την πτώση όλου του κόσμου, ο Χριστός έρχεται στον κόσμο και αγιάζει στον Σταυρό τον εαυτό του. Και υπέρ αυτόν αγιάζω εμαυτόν. Όπως λέγει στην υπερφιά του προσευχή στον κήπο της Γεθσημανή, και έτσι σώζεται ο καθένας μας. Αναλογικά και κάθε μάρτυρας αγιάζοντας τον εαυτό του δια του μαρτυρίου, αγιάζει όλη την κτήση και έτσι ωφελεί αντικειμενικά και ουσιαστικά τον κόσμο, όχι με τις ικανότητές του ως άνθρωπος, αλλά δια της θυσίας του στο θυσιαστήριο του Θεού. Έτσι έζησε η Εκκλησία τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες και θεμελιώθηκε στο αίμα των μαρτύρων. Τόσο πολύ συνέχεται η Εκκλησία από αυτή την πίστη, ώστε κάθε ναός Εκκλησία, όταν εγκαινιάζεται, λείψανα μαρτύρων τοποθετούνται στην Αγία Τράπεζα. Για τον ίδιο λόγο, στο αντιμήνσιο βάζουμε επίσης λείψανα Αγίων για να τελέσουμε τη Θεία Λειτουργία. Στα πρώτα χριστιανικά χρόνια, όταν οι περισσότεροι χριστιανοί ήταν στις φυλακές και εκεί δεν είχαν αντιμήνσιο για να τελέσουν τη Θεία Λειτουργία, την ετελούσαν πάνω στο στήθος ενός μελοθάνατου μάρτυρα.
Έκτοτε, όταν έπαψε ο διωγμός και η Εκκλησία έγινε νόμο κρατούσα, κατέστη ανάγκη να βρεθεί άλλος τρόπος για να εκφράσει το μαρτυρικό της φρόνημα, και αυτός ήταν ο μονοχισμός, το εκούσιον μαρτύριον. Ο μοναχός απαρνείται τον εαυτό του και τον κόσμο για να γίνει ακόλουθος του Κυρίου του εσφαγμένου αρνίου, όπου αν υπάγει. Η απάρνηση του εαυτού μας εκφράζεται με την εκοπή του ιδίου θελήματος, που αυτό είναι ένα μαρτύριο, ένας θάνατος. Το ίδιο θέλημα είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο για την εκοπή των παθών και την αναγέννησή μας κατά Θεόν. Στον πρώτο Αδάμ η αμαρτία βρήκε έδαφος δια της θελήσεώς του, που έφτασε στην παρακοή του Θείου θελήματος. Ο δεύτερος Αδάμ, ο Κύριος εξ ουρανού, γίνεται υπήκοος μέχρι θανάτου δε σταυρού, για να μας διδάξει και την δική μας πορεία πώς πρέπει να είναι. Η λογική μας, η θέλησή μας είναι διαστευλωμένη από την προπατορική αμαρτία, και αυτό που στην ουσία μου κάνει κακό, αυτό επιθυμώ, και αυτό που πραγματικά μου κάνει καλό δεν με αναπαύει. Βλέπω έτερον νόμον εν της μέλεσή μου, αντιστρατευόμενον τον νόμο του νοός μου, και εχμαλωτίζοντάς με εν τον νόμο της αμαρτίας, το όντι εν της μέλεσή μου. Ου γαρό θέλω ποιό αγαθόν, αλλό ου θέλω κακόν, τούτο πράσω, όπως λέγει πάλι ο Παύλος. Για να μπορέσω να επιβληθώ, καταρχάς βαπτίζομαι εις τον Χριστόν με το Άγιο Βάπτισμα. Όσοι εις Χριστόν ευαπτίστητε, εις τον θάνατον αυτού ευαπτίστητε. Το βάπτισμα συμβολίζει τον θάνατο του Χριστού, και με αυτή μου την πράξη συμμετέχω στον θάνατο αυτού. Και αν γίνουμε συμμέτοχοι του θανάτου αυτού και της Αναστάσεως σωσόμεθα. Βγαίνουμε αναγεννημένοι λοιπόν από την κολυμβήθρα. Χρειάζεται όμως την πορεία να κάνουμε ενεργή την ταφή και την Ανάσταση του Κυρίου δια της απαρνήσεως του εαυτού μας και της εκοπής των παθών μας, που εκφράζονται δια της υπακοής μας στον πνευματικό μας Πατέρα. Αυτό είναι μια πορεία συνεχής μέχρι τον θάνατό μας, διότι η τελειότητα δεν έχει τέλος. Είναι μια πορεία στενή και τεθειμένη, δύσκολη μα και συναρπαστική, όπου συνοτυπώρος είναι ο ίδιος ο Χριστός, που θα μας διδάξει δια του πνευματικού μας Πατρός την πνευματική μας προκοπή. Στενή και τεθλιμμένη η οδός, η απάγουσα στην ζωή, λέγει ο Κύριος. Δηλαδή, πρέπει να είμαστε καταθλιπτικοί για να εισέλθουμε στην Βασιλεία των Ουρανών. Τι σημαίνει τεθλιμμένη οδός και πώς συμβιβάζεται με το πάντοτε χαίρετο του Αποστόλου Παύλου? Απλώς, τεθλιμμένη οδός δεν σημαίνει την καταθλιπτική οδό, αλλά την οδό που περνά το σταφύλι για να θλιβεί, να συνθλιβεί, να πατηθεί και να αποδώσει τον μούσκο. Δηλαδή οδός με πειρασμούς, με προβλήματα, όπου ο διάβολος ως λέον οριόμενος ζητά την να καταπεί, καθώς γέγραπτε ότι ένεκά σου θανατούμεθα όλη την ημέρα. Ελογίστημεν ως πρόβατα σφαγής, ή όπως αλλού πάλι ο Παύλος λέγει, εν παντή θλιβόμενοι, αλλού στενοχωρούμενοι, απορούμενοι, αλλού και ξαπορούμενοι, διωκόμενοι, αλλού και εγκαταλειπόμενοι, καταβαλόμενοι, αλλού καπολύμενοι, πάντοτε την έκρουση του Κυρίου Ιησού εν το σώματι περιφέροντες, ή να η ζωή του Ιησού εν το σώματι ημών φανερωθεί. Αΐ γάρ εμείς οι ζώντες εις θάνατον παραδιδόμεθα δια Ιησούν, ή να η ζωή του Ιησού φανερωθεί εν τη θνητή σαρκή ημών. Αυτό οπωσδήποτε ανθρωπίνως δεν είναι ευχάριστο, μα τα μάτια της πίστεως όμως γίνεται ευχάριστο, διότι ξέρουμε πως ό,τι και αν πάσχουμε, το πάσχουμε για την αγάπη του Κυρίου. Ανταναπληρώ τα υστερήματα του πάθους του Κυρίου κατά τον Παύλο, και αυτό μου δίνει χαρά, και η λύπη ημών εις χαράν μεταστραφήσεται. Έχουμε δηλαδή το οξύμορο σχήμα της χαρμολύπης. Η οδός των ασκητών είναι οδός χαρμολύπης, όπου πενθεί ο μοναχός για τα αμαρτήματά του και τα αμαρτήματα όλου του κόσμου, όμως ελπίζει στην θεϊκή δύναμη που υπερισχύει της ανθρωπίνης αδυναμίας. Όπως λέγει ο Χριστός στον Άγιο Σιλουανό, «Έχε το νου σου στον άδη και μην απελπίζεσαι». Μα διδάσκει ο Χριστός λοιπόν την οδό της σωτηρίας,
διδασκόμαστε και από τους Αγίους μας. Παραδείγματα έχουμε πολλά. Ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος συστηματικά εμελέτησε αφού έπαθε και κατέγραψε την κλίμακα των αρετών που πρέπει να ανεβεί ο μοναχός, μα και κάθε πιστός, γιατί το Ευαγγέλιο είναι ένα και για τους μοναχούς και για τους λαϊκούς. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος σωτηρίας παρά η στενή και τεθλιμμένη οδός. Η Αγία Μαρία η Αιγυπτία μας διδάσκει πώς μας καταδιώκει η αγάπη του Θεού και μας σώζει έστω κι αν οι αμαρτίες μας είναι πολλές. Πέρασε μια ζωή στην έρημο χωρίς καμιά ανθρώπινη παρηγοριά, αγωνιζόμενη κατά των παθών της, και έτσι με το προσωπικό της αγιασμό αγιάζει όλη την κτήση, πολύ περισσότερο από κάθε μεγαλεπίβολο κήρυγμα ικανότατου ρήτορα. Αλλά θα πει κάποιος, αυτοί οι Άγιοι ήταν έξω από τον κόσμο και μπόρεσαν επισταμένως να ασχοληθούν με τον προσωπικό τους αγιασμό. Εμείς οι υπόλοιποι που βρισκόμαστε μέσα στον κόσμο με τα γνωστά του προβλήματα, πώς θα βοηθηθούμε από το παράδειγμά τους? Όταν κάποιος βάλει προτεραιότητες στη ζωή του, τότε κατευθύνεται από αυτές. Ο Κύριος το είπε ως εξής: «Όπου ο θησαυρός ημών, εκεί και η καρδία ημών έστε». Αν η καρδιά σκυρτά από την αγάπη του Θεού ή από την απόλαυση των επιγείων αγαθών, τότε αναλόγως θα τοποθετηθούμε στη ζωή. Πολλοί λένε ότι πηγαίνουν στην εκκλησία όταν το αισθάνονται ή όταν μπορούν, και προφανώς όχι όταν δεν το αισθάνονται ή όταν δεν μπορούν. Όταν παρουσιάζεται κάποια εκδρομή την Κυριακή το πρωί ή αθλητικές εκδηλώσεις ή μαθήματα ή δουλειές στα χωράφια, τότε θα τρέξουμε, ενώ τις άλλες Κυριακές θα προτιμήσουμε να ξεκουραστούμε, γιατί κουραζόμαστε πολύ όλη την εβδομάδα. Με τις νηστείες προφασιζόμαστε ότι τα εξερχόμενα βλάπτουν και όχι τα εισερχόμενα. Άλλοι συμβουλεύουν τα παιδιά τους να μην τα πιάνουν οι άλλοι κορόιδο και να προσέχουν να μην τους αδικήσει κάποιος. Όλα αυτά είναι η φροντίδα μας να απεμπολούμε το σταυρό του Κυρίου από την ζωή μας. Τελικά μας αρέσει περισσότερο η οδός μακράν του Θεού, η ευρύχωρος και η κατηφορική. Η καρδιά μας εκεί βρίσκεται, στο εύκολο κέρδος, στην εύκολη εργασία, στην εύκολη και άνετη διαβίωση, στο καλό αυτοκίνητο, στο δεύτερο σπίτι στη θάλασσα, στα όμορφα τουριστικά ταξίδια, στο καλό και πλούσιο φαγητό και γιατί όχι στην σωματική μας υγεία. Πρώτα η υγεία, δεν λέμε? Αυτά έχουμε ως ιδανικό. Εκεί είναι ο θησαυρός μας, εκεί και η καρδιά μας. Αν κάποιος δίπλα μας πονά, αν πενθεί, αν δυστυχεί, αν πεινά, αν είναι άρρωστος, δεν σκυρτάει η καρδιά μας, δεν πονά. Αντίθετα, κάποιες φορές θα πονέσουμε αν κάποιος προοδεύει, αν έχει περισσότερα αγαθά από εμάς. Και άλλες φορές θα χαρούμε αν κάποιος δυστυχεί. Όλα αυτά, αν συμβαίνουν, δείχνουν πως η καρδιά μας είναι μακράν του Θεού και από τον δρόμο που εχάραξε Αυτός, και ας νομίζουμε ότι προσευχόμαστε και ας κρατάμε πολλές φορές και κομποσχήνη. Κάπου αλλού προσευχόμαστε και όχι στον Ιησού Χριστό. Μπορεί να προσευχόμαστε να μας βάλει ο Θεός στον παράδεισο, μα ίσως δεν έχουμε καταλάβει τι είναι ο παράδεισος και η βασιλεία των ουρανών που τόσο πολύ επιθυμούμε. Λέγει ο Χριστός πως πριν τη Δευτέρα έλευσή Του θα εμφανιστεί πρώτα το σημείο του Υιού του ανθρώπου, και αυτό δεν είναι άλλο από τον Σταυρό του Κυρίου, που ο ίδιος ο Κύριος θα εμφανιστεί με τα στίγματα της σταυρώσεώς Του. Αυτό σημαίνει πως ο Σταυρός, αφού είναι και αυτός συστατικό της θεόστητος ως άκτιστος ενέργειά της, θα είναι και συστατικό της βασιλείας των ουρανών. Αυτό που επιτυγχάνεται με τις εντολές που μας έδωσε ο Κύριος είναι να γίνουμε συμμέτοχοι και μύστες αυτής της θεότητος όπως ακριβώς είναι, καθώς εστίν. Αλλά καταλάβουμε τι είναι ο Θεός τον οποίο πιστεύουμε. Στη Βασιλεία του Θεού μπορεί ο Κύριος να εξαλείψει παν δάκρυον από τον οφθαλμόν των πιστών Του ακολούθων, αλλά δεν θα εξαλείψει τα σπλάχνα των νυκτυρμών, την ελεήμονα καρδία τους, την φλεγωμένη από την αγάπη του Κυρίου και όχι από άλλες αγάπες. Αν πει κάποιος πως δεν μπορώ ούτε να το αισθανθώ, ούτε να το κατανοήσω, τότε ας πούμε μαζί με τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά: «Κύριε, φώτισόν μου το σκότος». Φώτισέ με να κατανοήσω και να κάνω πράξη τη βασιλεία Σου στη ζωή μου.
Και ο Κύριος θα δει την ταπείνωσή μας και την εξομολόγησή μας και θα φωτίσει να αισθανθούμε κάτι λίγο από το μεγαλείο του Σταυρού, από την δόξα του εσφαγμένου αρνίου. Εδώ χρειάζονται όλοι οι Άγιοι, οι μάρτυρες και οι όσοι από όπου θα εμπνεόμαστε να μην επιλέγουμε τις εύκολες και καταστροφικές λύσεις, αλλά τις επώδυνες και ευεργετικές. Να μάθουμε τι πρέπει να ζητούμε από τον Θεό και τι να αφήνουμε στην πρόνοιά Του. Κάποτε ο Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης, όταν ήταν στην Κόνισσα και εκκλησιάστηκε στην ενορία του χωριού, έναν 15αύγουστο είχε τόσο κόσμο η εκκλησία που συγκινήθηκε και παρεκάλεσε τον Κύριο να μπει όλος αυτός ο κόσμος στη βασιλεία Του και τελευταίος αυτός. Στη συνέχεια, την ώρα του κοινωνικού, ο παπάς που λειτουργούσε του είπε «Σήμερα, Πάτερ Παΐσιε, να βγεις έξω από το ιερό να κοινωνήσεις». Ο πατήρ Παΐσιος λίγο ταρακουνήθηκε μέσα του, γιατί κάθε φορά κοινωνούσε μέσα στο ιερό. Τώρα γιατί έπρεπε να βγει απ' έξω? Δεν είπε όμως τίποτε. Έφτασε η ώρα, άρχισε η Θεία Κοινωνία και αυτός βγήκε και κοινώνησε τελευταίος από όλους. Τότε φωτίστηκε και κατάλαβε αυτό που έγινε. Αυτό που παρακάλεσε, αυτό του χάρισε ο Κύριος. Πολλές φορές παρακαλούμε τον Θεό να μας δώσει ετούτο ή εκείνο το χάρισμα. Θέλουμε όμως το χάρισμα χωρίς να ξέρουμε πώς ερμηνεύεται στη ζωή μας. Ζητούμε από τον Θεό ταπείνωση. Έρχεται κάποιος και μας βρίζει και γινόμαστε θηρία. Μα αυτόν δεν ζητήσαμε στην προσευχή μας. Ο Θεός μας το δίνει και μας δίνει και την απόδειξη της ταπεινώσεως εν προκειμένου, που είναι να σηκώσω τον ονειδισμό του άλλου. Αλλά δεν το μπορώ γιατί δεν καταλαβαίνω τι παρακαλώ. Ούκ είδατε τι αιτήστε. Για φανταστείτε να βρεθούμε στη Βασιλεία του Θεού και να βρούμε εκεί κάποιον πιο πάνω από εμάς που μας είναι απεχθής ή τον θεωρούμε καταφρονηταίο, τυποτένιο, αμαρτωλό. Θα γίνει αμέσως η Βασιλεία του Θεού κόλαση. Πολλοί νομίζουν πως ο πετυχημένος χριστιανός είναι αυτός που ο Θεός του κάνει όλα τα χατήρια. Και βέβαια χατήρια εννοούμε τις προσωπικές μας επιθυμίες, δηλαδή να μην αρρωστήσουμε ποτέ, να έχουμε χρήματα αρκετά, να έχουμε καλά παιδιά αποκαταστημένα κτλ. Γι' αυτό και φροντίζουμε να στέλνουμε τα ονόματά τους για μνημόνευση, να κάνουμε λειτουργίες, να προσπαθούμε να βρουν Άγιους ανθρώπους να τους πούν το μέλλον. Μην τυχόν και γίνει κανένας πόλεμος και δεν έχουμε τρόφιμο στο ομπάρι και έτσι να ζήσουμε εμείς καλά και να πεθάνουν οι υπόλοιποι. Αν έχουμε τέτοια εντύπωση για την πνευματική ζωή, τότε δεν διαφέρει ο Θεός σε τίποτε από τον διάβολο. Όταν καταφεύγουν οι άνθρωποι στα medium και στους μάγους για να τους δώσει ο διάβολος ό,τι τους ζητήσουν και ενδεχομένως μπορεί προς τιμωρία τους ο Θεός να επιτρέψει να το λάβουν, αλλά τι σχέση μπορεί να έχει αυτό με το χριστιανικό πολίτευμα? Ο Απόστολος Παύλος, του οποίου τα μαντήλια θεράπευαν αρρώστους, ο ίδιος είχε κάποιο πρόβλημα στη σάρκα, όπως αναφέρει ο ίδιος. «Υπερ τούτου τρεις τον Κύριον παρεκάλεσα ή να αποστεί απ' εμού και ήρικέμι, αρκίσει η χάρις μου, η γάρ δύναμής μου εν ασθενεία τελειούται». Να το μυστικό της πνευματικής ζωής. Εν ασθενεία τελείωσης. Μέσα από την ασθένεια, μέσα από τους διωγμούς, μέσα από τους πειρασμούς, μέσα από τον θάνατο, ο Θεός κατεργάζεται την σωτηρία μου και όχι με χάπια όπως δίνουν οι μάγοι και οι αγύρτες. Είμαι κοντά στον Θεό γιατί είναι ο αληθινός Θεός που έπλασε όλο το σύμπαν και εμένα το τυποτέλειο και τίποτε άλλο. Αν θα μπει κάτι άλλο, τότε αρχίζει το αλυσβερίσι, η αντιπαροχή. Τι θα μου δώσεις και τι θα σου δώσω. Οι Άγιοι Μάρτυρες γενόμενοι χριστιανοί υπέγραφαν τη θανατική τους καταδίκη και αυτό ήταν το καύχημά τους. Είπαμε για την αρνητική πλευρά του θέματος, τι μπορεί να πάθει ο άνθρωπος αν απεμπολεί το μαρτυρικό φρόνημα από τη ζωή του. Ας δούμε και την θετική πλευρά τώρα. Κάποτε ένας νέος ασώτευε σε ξενύχτια, διασκεδάσεις, ποτά και λοιπές ουσίες. Η μάνα του συμβούλευε, αλλά δεν εισακουόταν. Τι να κάνει και αυτή αφού τα λόγια δεν περνούσαν? Κάθε φορά που έβγαινε ο γιος για διασκέδαση, αυτή γονάτιζε στην προσευχή και παρακαλούσε τον Θεό να κάνει το θαύμα του. Σηκωνόταν όταν επέστρεφε ο γιος τα ξημερώματα.
Τι νομίζετε, δεν την άκουσε αυτή τη μάνα ο Θεός? Πώς είναι δυνατόν να μην την ακούσει? Μια μέρα που επέστρεφε ο γιος, την είδε γονατιστή. Κατάλαβε, φωτίστηκε από τον Θεό. Αυτό ήταν. Τέλειωσε το κακό. Το παιδί σώθηκε. Μια άλλη σύζυγος πήγε να εξομολογηθεί και λέγει στον ιερέα: «Πάτερ, είμαι 20 χρόνια παντρεμένη με τον άντρα μου και δεν πέρασε μια μέρα που να μην με χτυπήσει». Και στη συνέχεια ανέφερε και άλλα πολλά που τραβούσε από τον άντρα της. Ο ιερέας τρόμαξε από όλα αυτά που άκουσε και του ξέφυγε: «Καλά, πώς αντέχεις?» Και αυτή είπε: «Τι να κάνω, πάτερ, αυτός είναι ο σταυρός μου». Τι νομίζετε, αυτή η γυναίκα δεν είναι μάρτης Χριστού διπλοστεφανωμένη? Ποια είναι τα θαύματα στη ζωή μας? Να δούμε ένα νεκρό να ξαναζήσει? Όχι, αγαπητοί μου, αυτά είναι τα μεγάλα θαύματα. Θανάτου ερωτάζομαι νέκρωση, άδω την καθαίρεση, άλλης βιωτής την απαρχήν. Μέσα στην οικογένεια, όταν η γυναίκα τρέχει όλη μέρα να φτιάξει το σπίτι της, το φαγητό της, να ετοιμάσει τα παιδιά της, τον άντρα της, να μην γκρινιάζει που ο άντρας της δεν βγάζει πολλά χρήματα ή που έχασε τη δουλειά του, αλλά προσπαθεί με κάθε τρόπο να εξοικονομήσει λίγα χρήματα, να μην ξοδεύει παραπανήσια, να πει έναν λόγο παρηγορητικό στον απεγνωσμένο σύζυγό της, να μάθει τα παιδιά της να έχουν φόβο Θεού. Όλα αυτά δεν είναι μαρτύριο που ο Θεός βλέπει και ευλογεί με τα δυο του χέρια? Ο άνδρας όταν τρέχει να βρει δουλειά, να κάνει οτιδήποτε βρει μπροστά του, μια και δυο δουλειές για να ζήσει την οικογένειά του, και όταν δεν τα καταφέρει, ελπίζει στο έλεος του Θεού, δίνει κουράγιο στην οικογένειά του και δεν βρίσκει εύκολες λύσεις, αυτός δεν είναι μάρτυρας? Αυτός που δεν έκανε στην οικογένεια ποτέ το δικό του, γιατί το έτερο νήμιση φροντίζει πάντα το δικό του να γίνεται και δεν αρκείται στην αυταρχικότητά του, αλλά δεν σταματά να βρίζει και να κοροϊδεύει, να κάνει τα πάντα για να μειώσει τον άλλο, αυτός ο άλλος δεν είναι μεγαλομάρτυρας? Αυτός που δεν έμαθε να λέει η υπομονή έχει όρια, αυτός που σκύβει το κεφάλι μακρόθυμα στις συμφορές που τον βρίσκουν και ευχαριστεί τον Θεό αντί να βρίζει, είναι και αυτός ένας μεγάλος μάρτυρας. Όταν υπάρχει ένας ανήμπορος γέρος ή άρρωστος στο σπίτι και τον φροντίζουμε με αγάπη και υπομονή, όταν η υγεία μας κλονίζεται και δεν βαριγκομούμε, δεν αδειμονούμε, δεν απαιτούμε από τον Θεό να μας κάνει καλά εδώ και τώρα, όταν μαθαίνουμε να ζούμε με αυτά που έχουμε και δεν θέλουμε κι άλλα, όταν δεν γκρινιάζουμε που εμείς δεν έχουμε και οι άλλοι έχουν, όταν δεν γκρινιάζουμε γιατί το φαγητό δεν πέτυχε ή όταν τρώμε περισσεύματα, όταν για όλα αυτά λέμε δόξα τω Θεώ, και άλλα πολλά που μπορεί να βρίσκουμε στην καθημερινότητά μας και είναι αυτά που μας προάγουν πνευματικά ή μας πάνε πίσω ανάλογα με την τοποθέτησή μας. Γι' αυτό και ο Άγιος Αντώνιος λέγει: «Εκ του πλησίον εστίν η σωτηρία». Στο Ευαγγέλιο της Κρίσεως ο ίδιος ο Κύριος σταθμίζει τη σωτηρία μας με την σχέση μας με τον πλησίον, αναλαμβάνοντας ο ίδιος το πρόσωπο του συνανθρώπου μας. Ο πλησίον είναι ο Κύριος και Θεός μας. Εφόσον εποιήσατε ενή των αδελφών μου τούτων των ελαχίστων, εμεί εποιήσατε. Κάποτε πήγε ένας Κύριος και λέγει στον γέροντα Παΐσιο: «Γέροντα, κάνετε προσευχή να βρεθεί μια καλή κοπέλα να παντρευτώ». Τότε του λέγει ο γέροντας: «Και τις κακές τι να τις κάνουμε, να τις παστώσουμε?» Ο γέροντας είχε ένα όμορφο χιούμορ, έκρυβε όμως πάντα μεγάλες αλήθειες, όπως στην συγκεκριμένη περίπτωση. Θέλουμε πάντα όλα να μας έρχονται βολικά, μόνο να μην ζοριστούμε. Η σύζυγός μας, ο σύζυγός μας να είναι καλός, να λέει πάντα ναι, να ταιριάζει με εμάς, όχι εμείς με εκείνον ή εκείνη. Τρέμουμε μήπως αποτύχουμε και αν αποτύχουμε αποποιούμαστε των ευθυνών. Δεν θέλουμε να σηκώσουμε τις συνέπειες των πράξεών μας. Πόσο όμως είναι μακριά αυτά από τη μαρτυρική ζωή της Εκκλησίας μας. Διαβάζουμε στον βίο της Αγίας Θεοδόρας της Αλεξανδρία, η οποία πήγε να μονάσει σε ανδρικό μοναστήρι χωρίς να το καταλάβουν. Μια κοπέλα εκ διαβολικής συνεργίας αμάρτησε με έναν νέο και έμεινε έγκυος και έλεγε ότι το κακό έγινε από τον υποτιθέμενο Θεόδωρο. Αυτή η Μακαρία σήκωσε το όνειδος, της έδωσαν το παιδί και έζησε απ' έξω από το μοναστήρι μεγαλώνοντας το παιδί χωρίς να ομολογήσει τίποτε.
Μόνο στην κοίμησή της απεκαλύφθη το πασιφανές. Αυτή είναι η αγιότητα και όχι τα θαύματα που μπορεί να κάνει κάποιος Άγιος. Πολλοί άνθρωποι τρέμουν μην τους κάνουν μάγια, μην τους ματιάσουν και αρχίζουν εξορκισμούς, τρέχουν σε αγίους ανθρώπους για να φύγει από πάνω τους το κακό. Βέβαια η Εκκλησία εύχεται για τους δαιμονισμένους, επίσης εύχεται και για το μάτι, όπως λέγει τη Βασκανία, με συγκεκριμένη ευχή, και είναι αποδεκτά αυτά. Όμως η φοβία προς κάθε κακό δεν είναι καλό. Σαν να γινόμαστε σύμβουλοι του Θεού. Δεν ξέρει ο Θεός ότι ο διάβολος σου δουλεύει και αυτός επιτρέπει να ενεργεί στη ζωή μας. Εμείς γιατί δεν μπορούμε να υπομένουμε την παιδαγωγία του Θεού? Και το χειρότερο, όταν καταφεύγουμε σε μάγια για να λύσουμε τα μάγια, και τέτοια περίπτωση είναι και το ξεμάτικισμα που κάνουν πολλοί, και με ιδιαίτερη τελειτουργία, νερά, λάδια κλπ. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης λέγει ότι αν κάποιος εκ της Βασκανίας πεθάνει χωρίς να καταφύγει σε ξεματιάσματα, ως μάρτυρας λογίζεται. Κάποτε ένας γέροντας ευχήθηκε να βγει το δαιμόνιο από έναν άνθρωπο. Το δαιμόνιο τότε, βιαζόμενο από την ευχή του γέροντα, είπε «Φεύγω από εδώ και έρχομαι σε σένα». Πράγματι μπήκε στον γέροντα και ο γέροντας χάρηκε πολύ γι' αυτό, γιατί στάθηκε αιτία να αγωνιστεί περισσότερο. Πολλαπλασίασε λοιπόν τις ασκήσεις και τις προσευχές του, και αυτό είχε σαν συνέπεια να μην αντέξει ο δαίμονας και έφυγε φωνάζοντας «Δεν αντέχω άλλο εδώ μέσα». Άλλη φορά ένας γέροντας στο Άγιον Όρο συνάντησε έναν γνωστό του μοναχό και του είπε «Πώς είσαι γέροντα?» Και εκείνος «Δεν είμαι καλά». «Μα καλά σε βλέπω», πάλι λέγει. «Ναι, επειδή είμαι καλά, αυτό σημαίνει πως ο Θεός με ξέχασε και δεν μου στέλνει πειρασμούς. Γι' αυτό αισθάνομαι μακράν του Θεού». Έτσι σκέφτονται, αγαπητοί μου, οι αγωνιστές, οι μάρτυρες κατά το φρόνημα. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος έλεγε «Χαίρω εν της παθήμασή μου» και πάλι «Όταν ασθενώ, τότε δυνατός είμαι». Οι Άγιοι όμως όχι μόνο δέχονταν τους πειρασμούς με ευγνωμοσύνη, αλλά προξενούσαν και η ίδια τηλεπορία στον εαυτό τους. Να πως το λέγει ο Απόστολος πάλι «Υποπιάζω μου το σώμα και δουλαγωγώ, μήπως άλλους σώσας, εγώ αδόκιμος γένομαι». Οι Άγιοι φρόντισαν να δηλαγωγούν το σώμα τους με ανιστίες, αγρυπνίες και λοιπές κακοχίες για να ταπεινώσουν το σώμα, το σαρκικό φρόνημα και τον υπερήφανο νου, που όλα αυτά τρέφονται με τις υλικές αναπαύσεις και την εύκολη ζωή. Και εδώ εισερχόμαστε στην ασκητική θεώρηση της ζωής ως τρόπο για να βελτιώσουμε τον εαυτό μας, να κόψουμε τα πάθη μας για να εισέλθουμε στη Βασιλεία του Θεού. Ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος λέγει «Μοναχός εστί βία φύσεως διηνεκής» και ο Χριστός, η Βασιλεία του Θεού βιάζεται και βιαστέα αρπάζουσε αυτήν. Πεινάς, δεν θα φας, διψάς, δεν θα πιείς, νηστάζεις, δεν θα κοιμηθείς. Κόβοντας το θέλημά μας, κόβουμε τον εγωισμό μας, ταπεινωνόμαστε και ο ταπεινός έλκει τη χάρη του Θεού κατά τον λόγο του Κυρίου. Ο Θεός υπερηφάνης αντιτάσσεται, ταπεινίζεται δίδωση χάρη. Στο μοναστήρι μας τιμούμε τον Άγιο Γεώργιο τον Μεγαλομάρτυρα, που εθελουσίωσε παρεσιάστη ενώπιον του Διοκλητιανού και αμαρτύρησε την καλή μαρτυρία και προσέφερε το αίμα του θυσία στον αληθινό Θεό και μας διδάσκει με το παράδειγμά του την οδό της ασκήσεως και του μαρτυρίου. Μια φορά στο πανηγύρι της Μονής μας ένας μοναχός διακονούσε στο μαγειρίο και λυπόταν που δεν μπορούσε να βρίσκεται στο ναό να δοξολογήσει τον Άγιο. Τότε του παρουσιάζεται ο Άγιος Γεώργιος και του λέγει «Να, και εγώ είμαι μαζί σου, στο μαγειρίο και σε βοηθώ». Κάποτε πριν λίγα χρόνια στη Μονή μας ένας μοναχός είδε στο όνειρό του τον Άγιο Γεώργιο να του προσφέρει ένα ποτό που ήταν πολύ πικρό και τον ενδυνάμωσε να το πιει. Μετά από λίγο καιρό αυτός ο μοναχός προσβλήθηκε από καρκίνο και μετά από μαρτυρικούς πόνους παρέδωσε την αγιασμένη του ψυχή στα χέρια του Κυρίου. Να πως είναι τα δώρα των Αγίων, σε αυτούς που το λέει η καρδιά τους να είναι μάρτυρες, να είναι ακόλουθοι του εσταυρωμένου Κυρίου. Έτσι λοιπόν και εμείς όλοι που είμαστε σήμερα εδώ, ας εμπιστευτούμε και εμπνευστούμε από τους Αγίους και ας τους ζητήσουμε ό,τι θέλει ο καθένας μας,
μας αφήσουμε και ένα παράθυρο ανοιχτό στον ουρανό να κάνει ο Θεός αυτό που κρίνει ο ίδιος για εμάς και ας πιστέψουμε πως αυτό θα είναι η σωτηρία μας. Έτσι συμμετέχουμε και εμείς στα πάθη του Κυρίου. Θα γινόμαστε είτε εκουσίως είτε ακουσίως μάρτυρες του Κυρίου. Γιατί όποιος υποφέρει τις συμφορές της ζωής μακρόθυμα και ευχάριστα προς τον Θεό, σε τι διαφέρει από τους μάρτυρες. Τις μέρες μας που οι συμφορές μας εγγίζουν από κάθε πλευρά, ας θυμόμαστε πως ο Κύριος όλα τα επιτρέπει για το καλό μας, γιατί άλλωστε είναι παντοδύναμος και πάνσοφος. Και αν αυτό μας φαίνεται δύσκολο, ας κάνουμε τουλάχιστον υπομονή στον Κύριο που επιτρέπει ό,τι Αυτός νομίζει. Και έτσι με παρησία θα αναμένουμε από τον ουρανό τον Κύριό μας για να μας χαρίσει την αιώνια βασιλεία. Θα ήθελα και εγώ να εκφράσω τις επόμενες ευχαριστίες αφενός μεν στον πατέρα Χριστοφόρο που είχε την ιδέα να προσκαλέσει τον παρουσιολογιότατο πατέρα Λουκά τον Ξενοφωτεινό να είναι απόψε κοντά μας Τρίτη Κυριακή των Χριστιανών που η Εκκλησία μας υψώνει τον Τίμιο Σταυρό για να λάβουμε δύναμη ούτως ώστε να πορευτούμε το υπόλοιπο της Αγίας Τεσσαρακοστής. Είχαμε αυτή την ευλογημένη ευκαιρία να έχουμε απόψε κοντά μας έναν άνθρωπο ο οποίος ζει στο Άγιον Όρος, εκεί που οι άνθρωποι μάχονται και αγωνίζονται εναντίον του εαυτού τους και του πονηρού, προκειμένου να πορεύονται την οδό του Κυρίου και να μας μιλήσει μέσα από αυτές τις εμπειρίες και τις προσωπικές, αλλά και των άλλων του πατέρων, ούτως ώστε να μας δώσει και αυτός με τον εμπνευσμένο του λόγο δύναμη για να πορευτούμε το υπόλοιπο της Αγίας Τεσσαρακοστής. Τον ευχαριστούμε και τον ευγνωμονούμε για την ενθάντα παρουσία του. Καλό υπόλοιπο και καλή Ανάσταση. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός.